και ευλόγησον την κληρονομία σου. Έχω τη χαρά και την τιμή να σας γνωρίζω από Αρχιμανδρίτη που είστε στον Ιερό Ναό του Αγίου Ελευθερίου Άρεως και ως Διευθυντού του Ραδιοφωνικού Σταθμού της Εκκλησίας της Ελλάδος. Είχα τη χαρά και την ευλογία να είμαι και στην χειροτονία σας στον Ιερό Ναό του Αγίου Ελευθερίου και στην ενθρόνησή σας στην έδρα της Μητροπόλεως στη Λαμία. Εμείς οι πιο νεότεροι έχουμε διαβάσει και την πνευματική σας πορεία και διακονία που υπηρετήσετε δίπλα σε έναν Άγιο άνθρωπο, τον πρώην Μητροπολίτη Χαλκίδος, τον μακαριστό Νικόλαο, το οποίο το όνομα φέρεται Παξίως. Και πάλι σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Θα θέλαμε να είστε συχνά στο παρόν. Έχουμε ένα δραστήριο σύλλογο, έχουμε ανθρώπους που αγαπούν την Εκκλησία, αγαπούν την παράδοση, τα ήθη, τα έθιμα και σε καιρούς πολύ δύσκολους θα πρέπει εμείς που ασχολούμαστε με τα πολιτιστικά να πάρουμε την πρωτοβουλία, τη σημαία, ας το πούμε, της πνευματικής και της πολιτιστικής επαναστάσεως και να κοιτάξουμε να διατηρήσουμε τα ήθη, τα έθιμά μας και την Ορθοδοξία. Σας ευχαριστώ. Αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, αγαπητέ κύριε Δήμαρχε Λεβαδαίο, κύριε Σύμβουλε της Περιφέρειας και εκπή επίσημη, πατέρες και αγαπητοί μου αδελφοί, ιδιαιτέρως και εδώ που βρίσκουμε εδώ, στο τελευταίο χωριό, την τελευταία εταιρεία της Μητροπόλεως μας,
και αξία και πνευματική και εθνική. Γι' αυτό επαναλαμβάνω χαίρομαι που τελώ την Θεία Λειτουργία και σας βλέπω όλους κοντά μου. Συγχαίρω για την πρωτοβουλία που αναλάβατε να στήσετε μνημείο που θα είναι μια μαρτυρία και μια ομολογία για τους νεοτέρους της προσφοράς του Παρορείου στην Επανάσταση του 1821. Και όπως είπατε, οι σύλλογοι που αναλαμβάνουν τέτοιες πρωτοβουλίες είναι άξιοι της αποστολής τους. Εδώ λέει στην επαρχία μας, σε όλη τη στερεά Ελλάδα, τα οστά των ηρώων, των θεσόντων, είναι πολλά διασκορπισμένα στα χωράφια μέσα, στις βουνοπλαγιές, δίπλα στα ποτάμια, στις πεδιάδες, παντού, που σφραγίζουν τις θυσίες των κατοίκων της περιοχής υπέρ της πατρίδος και υπέρ της πίστεως. Και πάλι σας συγχαίρω και εύχομαι να συνεχίσετε με τους συνεργάτες σας να υπηρετείτε αυτές τις αρχές. Και εγώ θα είμαι κοντά σας. Και όχι μόνο εγώ ως συνεργάτης σας, αλλά και ο πλήρος και ο λαός της περιοχής μας. Επιτρέψατε μου η ένδειξη μου αναγνωρίσεως του έργου του συλλόγου σας, προσωπικής αγάπης προς εμάς και εκτιμήσεως του Συλλόγου των Κανονικών, σήμερα, στην ιστορική και μεγάλη αυτή ημέρα, να σας προσφέρω το μετάλλιο το οποίο εξέβω και η Ιερά Μητρόπολης επί τη επισκέψη του Παναγιωτάτου Οικουμενικού Πατριάρχου κυρίου Βαρθολομαίου στην Λαμία. Να το έχετε ως ευλογία, ως κημήλιο και ως ένα απόκτημα ιστορικό. Και εσείς και τα παιδιά σας και οι συγγενείς σας και οι διάδοχοι σας. Άξιος! Επιτρέψατε μου, χωρίς να θέλω να επισκιάσω την δική σας τιμή, επειδή και ο Δήμαρχος Λεβαδαίων είναι ποιμνιόν μου εν μέρη, αφού πολλά χωριά του Δήμου, όπως και τούτο, ανήκουν στην Μητρόπολη Φθιώτηρος, είναι συνενώματός μου, είναι πολύ αγαπητός μου, παρακολουθώ μέσω του Στάργετ και σε άλλους και των άλλων τηλεοπτικών μέσω της δραστηριότητας που αναλαμβάνει, επειδή δεν το εκτιμώ προσωπικά, αλλά και το έργο του, να επιδώσω και στον κύριο Δήμαρχο, έλεγε τιμής και αγάπης, το μετάλλιο του Παναγιωτάτου Οικουμενικού Πατριάρχου, να έχει την ευχή του Παναγιωτάτου και ισανότερα να ζητάξει. Αυτές οι διακρίσεις είναι προγραμμάτιστες και ξαφνικές για αυτούς που έλαβαν τις διακρίσεις. Αλλά, ξέρετε, όταν δεν περιμένεις, είναι ακόμα πιο ωραίο. Τώρα πρέπει να σας πω, αδελφοί μου, ότι όλους σας ετύπησα με το προσώπο του Δημάρχου σας και του Προέδρου του Συλλόγου. Διότι όλους σας εκτιμώ, σας αγαπώ και βλέπω ότι είστε πολύ κοντά στην Εκκλησία και στα εθνικά πατριωτικά θέματα που και εμένα με καίνε και τα αγαπώ πάρα πολύ. Διότι η εποχή μας δυστυχώς είναι οδοστρωτήρας. Πρέπει εμείς να αντισταθούμε πώς προσκολλημένοι όντες στις παραδόσεις μας και στις αρχές της Ορθοδοξίας μας και της πατρίδος μας της Κρυπτάτης Ελλάδος. Δεν θα τελειώσω εάν δεν εκφράσω και την έκπληξή μου και τη χαρά μου και τις θερμές μου ευχαριστίες προς τον πρωτοβουλίο.